Εντός των επόμενων ημερών θα καταλήξουν τα επιτελεία των κομμάτων για το ποια θα είναι τελικά η φορομπηκτική πολιτική στουρνάρα που θα επιβληθεί, η οποία μάλιστα από προσωρινή θα μετατραπεί σε μόνιμη για ακίνητα και οικόπεδα εντός και εκτός σχεδίου. Την ίδια ώρα, θύελλα αντιδράσεων έχει προκαλέσει η συνέντευξη του Υπουργού Οικονομικών Γιάννη Στουρνάρα στην Καθημερινή της Κυριακής, που καταγγέλει Καραμανλή και Παπανδρέου για τις πολιτικές που ακολούθησε. Την Τετάρτη αναμένεται να καταλήξουν τα κόμματα της συγκυβέρνησης που θα συνεδριάσουν υπό το Γιάννη Στουρνάρα για τον ενιαίο φόρο στα ακίνητα και για τη φορολόγηση των οικοπαίδων και αγροτεμαχίων που θα φορολογηθούν για πρώτη φορά. Φαίνεται να έχουν συμφωνήσει στο αφορολόγητο 50.000 ευρώ για τα ακίνητα και στους συντελεστές φορολόγησης που θα κυμαίνονται από 0,1% έως και 2% για τα ακίνητα μεγάλης αξίας. Επίσης φαίνεται πως θα συμφωνήσουν ο ενιαίος φόρος να έχει τρεις κλίμακες. Η πρώτη θα αφορά στα ακίνητα και τα εντός σχεδίου κτίσματα. Η δεύτερη θα αφορά στα αγροτεμάχια και τα εκτός σχεδίου οικόπεδα και μάλιστα η φορομπηκτική πολιτική του Γιάννη Στουρνάρα δεν αφήνει περιθώριο σε αυτή την περίπτωση για αφορολόγητο, αλλά θα πληρώνουν οι ιδιοκτήτες από το πρώτο ευρώ. Και η τρίτη στον τρόπο φορολόγησης των ακινήτων νομικών προσώπων. Και ενώ το ειδικό τέλος που πληρώνουμε μέσω της ΔΕΗ είχε προσωρινό χαρακτήρα, τώρα έρχεται ο Υπουργός Οικονομικών να θεσπίσει φόρο στα ακίνητα που θα το πληρώνουμε για μια ζωή. Ο Στουρνάρας έχει μεταβληθεί σε έναν δικτατορίσκο, ο οποίος αγνοεί το κοινοβουλευτικό σύστημα. Ο άνθρωπος δεν είναι εκλεγμένος, είναι διορισμένος και αρνείται να απαντήσει στη Βουλή σε ερωτήσεις. Είναι απίστευτο που το συμβαίνει, πρωτοφανές. Σε συνέντευξη που παραχώρησε ο Γιάννης Στουρνάρας στην Καθημερινή, έπεσε σε αντιφάσεις και δεν μπόρεσε να δικαιολογήσει τη φορομπηκτική του πολιτική. Ερωτηθείς για το αν θα ζητήσει χαλάρωση των μέτρων από την Τρόικα, την ώρα που το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο παραδέχθηκε ότι έκανε λάθος συνταγή για τη χώρα μας, είπε πως όχι. Και μάλιστα επισημαίνει ότι ουδέν κακόν αμυγές καλού. Επειδή τα μέτρα θα πλεονάζουν, μας δίνεται η δυνατότητα αντίστοιχα να πετύχουμε φέτος πλεόνασμα. Δηλαδή η ευημερία των αριθμών πάνω απ' όλα. Ο Νικήτας Χαλαμάνης, σε συνέντευξή του στο ραδιόφωνο του Real, δήλωσε ότι όλοι έχουμε παρελθόν. Το ίδιο και ο κύριος Στουρνάρας, όταν μαγείρεψε τα στοιχεία το 2000 για να μπούμε στο ευρώ. Στην ίδια συνέντευξη θέλησε να μας τρελάνει ο Γιάννης Στουρνάρας, αφού κατήγγειλε την περίοδο Καραμαλή ότι εκτροχίασε, όπως είπε, τη χώρα. Ο Μανώλης Κεφαλογιάννης στο πρωινό του Sky απάντησε. Τέτοιες ανοησίες ο κύριος Στουρνάρας δεν πρέπει να λέει και πιστεύω ότι δεν τις λέει. Στη συνέχεια, ο Γιάννης Στουρνάρας κατήγγειλε τον Γιώργο Παπανδρέου ότι δεν άκουσε τον Καραμαλή όταν του ζητούσε να πάρει μέτρα, ενώ μαζί με τον Παπακοσταντίνου γνώριζαν από νωρίς για το ύψος του χρέους πριν πάμε στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Και εκείνοι έλεγαν λεφτά υπάρχουν. Ο Απόστολος Κακλαμάνης με ερώτησή του στη Βουλή χαρακτηρίζει βλακώδες το μέτρο της υπερφορολόγησης του πετρελαίου θέρμανσης που μείωσε τελικά τα δημόσια έσοδα. Με τον ίδιο τρόπο αναφέρει, θα επαναλάβουν το ίδιο λάθος οι τεχνοκράτες της τριμερούς εποπτείας, αν δεν εξαιρέσουν τα μη εκμεταλλευόμενα αγροτεμάχια και μέχρι 100 τετραγωνικά τα ακίνητα που βαρύνονται με ανεξόφρητα στεγαστικά δάνεια ή που ιδιοκατοικούνται ως πρώτη κατοικία. Ζητάει επίσης μείωση των αντικειμενικών αξιών 30 έως 40%.